τρύπα. Οι μελανέσοπες καταβροχθίζουν οτιδήποτε βρίσκεται στο κοντινό βαρετικό τους πεδίο. Οπότε, αν ένα αστέρι ή ένας πλανήτης βρεθεί πολύ κοντά σε μια μαύρη τρύπα, θα καταστρεφεί. Έχουμε παρατηρήσει μελανέσοπες να καταστρέφουν ολοσχερός αστέρες, κάποιους από τους οποίους θα μπορούσαν να είχαν γύρω τους και πλανήτες. Ευτυχώς όμως για εμάς, οι πιο κοντινές μελανέσοπες βρίσκονται πολύ μακριά από το ηλιακό μας σύστημα, ώστε να τραβήξουν τον ήλιο ή κάποιον από τους πλανήτες του ηλιακού μας συστήματος. Τώρα, στην απίθανη περίπτωση που η Γη μας ή ένας άλλος πλανήτης από το ηλιακό μας σύστημα βρισκόταν κοντά σε μια μαύρη τρύπα, θα διαλυόταν από τις ισχυρές παλιροϊκές δυνάμεις πριν καν τραβηχτεί από τη μαύρη τρύπα. Σκεφτείτε πως αν ο πλανήτης ήταν εδώ και η μαύρη τρύπα εδώ, οι δυνάμεις στην επιφάνεια που είναι κοντά στη μαύρη τρύπα θα ήταν πολύ πιο ισχυρές από τις δυνάμεις στην επιφάνεια μακριά από τη μαύρη τρύπα. Και έτσι θα τραβιότανε και θα γινόταν σαν μακαρόνι. Το φαινόμενο αυτό ονομάζεται σφαγητοποίηση. Τι είναι οι μαύρες τρύπες? Οι μαύρες τρύπες ή μελανέσοπες είναι περιοχές στο σύμπαν όπου οι βαρυτικές δυνάμεις είναι τόσο ισχυρές που ακόμη και το φως δεν μπορεί να ξεφύγει, γι' αυτό και είναι αόρατες. Όμως υπάρχουν διαστημικά τηλεσκόπια με ειδικά όργανα επάνω τους που μπορούν να μας βοηθήσουν να τις ανιχνεύσουμε. Για παράδειγμα, μπορούν να παρατηρήσουν τη συμπεριφορά αστεριών που βρίσκονται πολύ κοντά σε αυτές. Οι μελανέσοπες μπορεί να έχουν διαφορετικά μεγέθη. Οι πιο μικρές από αυτές ονομάζονται αστρικές μελανέσοπες και έχουν μάζα ίση περίπου με 20 φορές τη μάζα του ήλιου μας. Συνήθως αυτές προκύπτουν από την κατάρρευση μεγάλων αστεριών μετά από μια έκρηξη supernova. Μια άλλη κατηγορία μελανόνοπων είναι οι υπερμεγέθεις μελανέσοπες, οι οποίες βρίσκονται στα κέντρα των περισσότερων γαλαξιών. Αυτές οι μελανέσοπες έχουν μάζα ίση με πάνω από 1 εκατομμύριο φορές τη μάζα του ήλιου, ενώ μπορούν να χωρέσουν μέσα στο ηλιακό μας σύστημα. Η μελανίωπη στο δικό μας το γαλαξία, που ονομάζεται τοξότης α, έχει μάζα περίπου 4 εκατομμύρια φορές τη μάζα του ήλιου μας.